Γεια σας παιδιά, Mr. Bombastic εδώ. Ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Ήρθε η ώρα για το βιντεάκι το αναμενόμενο, το πασχαλινό unboxing, παύλα συλλογή. Λοιπόν, αργήσαμε λιγάκι, αλλά τα καταφέραμε. Λοιπόν, εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά. Να επισημάνω πριν ξεκινήσουμε αυτές τις ημέρες να προσέχετε όλοι. Ό,τι και να κάνετε, το φωνάζω συνεχώς, το λέω, το ξαναλέω και θα το ξαναλέω. Πρέπει να προσέχετε, γιατί δεν είναι παιχνίδια, δεν είναι όλα αρπακόλα. Ωραία, η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα και του εαυτού μας και τον γύρο μας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Λοιπόν, δεν θα πω πολλά, προσοχή πολύ μεγάλη αυτές τις ημέρες και όχι πειράματα. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχω ανοίξει όλες τις κούτες για να μην χάνουμε χρόνο και θα ξεκινήσουμε πρώτα με τα πυροτεχνήματα για να φεύγουνε. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα τις αυγουλάρες μας, τις πασχαλινές, κόκκινες και μεγάλες. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε στην άκρη τα αυγουλάκια μας, να τα περιποιηθούμε μετά την Ανάσταση. Πάμε στις επόμενες αυγουλάρες. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα παιδιά, όπως βλέπετε, 4 αυγουλάρες. Αυτές δεν είναι κόκκινες, αλλά δεν θα μας πέσουν και πλάκωμα που λέμε. 4 σελάκια λοιπόν, σε μέγεθος αυγόστρουθο καμήλου, εδώ πέρα, για να τα δούμε το βράδυ της Ανάστασης του Κυρίου. Εδώ πέρα έχουμε καλωδιάκια για να καψουλιάσουμε τα πυροτεχνήματά μας με ασύρματο τηλεχειριστήριο, γιατί πρέπει να είμαστε ασφαλείς. Κάμποσα και από αυτά τα αφήνουμε εδώ πέρα στην άκρη. Λοιπόν, πάει το πρώτο κουτάκι. Πάμε στο επόμενο. Εδώ είμαστε. Το επόμενο κουτάκι έχουμε αυτό εδώ το θηρίο μέσα από Γιώργε, για να το βγάλουμε μέσα από το κουτί. Εδώ λοιπόν, να το, έχει και πλαστικά τσέρκια. Γιατί είναι compound cake και έχει μέσα 4 cake των 25 βολών. Λοιπόν, για να τα βγάλουμε αυτά, για να σας ανοίξω να δείτε μέσα πως είναι. Το συγκεκριμένο έχει 2 βλέπω και είναι έτσι. Ωραία. Είναι θηρία, τα συγκεκριμένα είναι 30 χιλιοστών, 100 βολές και όπως βλέπετε είναι αρκετά μεγάλα για 30 χιλιοστά. Λοιπόν, πάει το πρώτο. Πάλι από Γιώργε, 100 βολές, 30 χιλιοστών. Το ίδιο στυλ είναι και αυτά, για να το βγάλουμε μέσα από το κουτάκι. Ορίστε. Δεν θα το βγάλω τώρα να δείτε πως είναι μέσα, καταλάβατε. Ωραία. Εδώ άλλο ένα θηρίο 30 χιλιοστών, 50 και 50.
Είναι αρκετά βαριά, παιδιά, για 100 βολές. Το βάρος είναι μεγάλο. Πάμε στο τρίτο και τελευταίο κουτάκι. Πάλι από Γιώργε, εδώ. 100 βολές 30 χιλιοστών. Διαφορετικό εφέ σε κάθε κυβότιο. Εδώ είμαστε. Να το. Πολύ ωραία εφέ. Θα τα δείτε στο βιντεάκι το γνωστό το βράδυ της Αναστάσεως. Λοιπόν, πάμε με τα πυροτεχνήματα, τελειώσαμε και συνεχίζουμε τώρα στα spicy πραγματάκια. Λοιπόν, ξεκινάμε με αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο μέσα έχει διάφορες κροτιδούλες, ωραίες, μ' αρέσουν τα χρώματα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε Shark από Γιώργε 2G. Έχουμε πάρει 1, 2, 3, 4 πακετάκια και άλλο ένα βλέπω εδώ, 5 πακετάκια Shark 2G. Πάμε λίγο, πάμε να σας βλέπω λιγάκι. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Killer Bulldog από Triplex 2G και αυτά. Έχουμε πάρει 3 πακετάκια όπως βλέπετε και από δάφτα. Τα αφήνουμε στην πάντα. Σήμερα θα δείτε πράγματα που δεν έχετε ξαναδεί και πράγματα τα οποία ενδεχομένως και σπάνια να είναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε με 2 διαφορετικούς τύπους Crazy Robots. Εδώ 10 τεμάχια έχει το καθένα, 2 γραμμάρια επίσης το καθένα. Συνεχίζουμε με Zoom Boom. Δεν τα έχω δοκιμάσει, τα παίρνω πρώτη φορά. Λέει ότι το κάθε κομμάτι έχει 2,5 γραμμάρια. Θα τα δοκιμάσουμε. Έχουν και πρόκαυση από ό,τι ξέρω. Για να δούμε τι ρόλο θα βαράνε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Dam Bam 2G Plus και Dam Bam 2G χωρίς το Plus. Αυτά είναι από Classic. 2 πακετάκια, 40 γραμμάρια το κάθε πακέτο και για τα δύο το ίδιο ισχύει. Συνεχίζουμε με PS2 Shark, τα γαλάζια. Εδώ τα ξέρετε όλοι, τα γνωρίζετε πολύ καλά. Λοιπόν, είναι αρκετά καλές κροτιδούλες, τίμιες θα έλεγα. Στη συνέχεια έχουμε 2 πακετάκια FP3 New Edition με πράσινη πρόκαυση. Εδώ θα τα δοκιμάσουμε και αυτά στο κανάλι μας. Στη συνέχεια έχουμε Zombie Attack από Zoom Boom 5G, ένα πακετάκι αρκετά ικανοποιητικά σε κρότο, παρ' όλα αυτά πολύ ακριβά για αυτό που είναι. Στη συνέχεια έχουμε Champion Bulldog από Triplex με φούξια χρωματάκι, φανταχτερό, 2 γραμμάρια το κάθε τεμάχιο. Στη συνέχεια έχουμε Set 4 Original από Pyromax, ένα πακετάκι, θα γουστάρουμε. Στη συνέχεια έχουμε κάποιος φαν ζήτησε, λέει, δείξε μας και καμιά τρίβολη κροτιδούλα που σκάει 3 φορές. Φίλε μου, εδώ είσαι. Volt 3 σε 1 από Triplex. Εδώ είναι οι κροτιδούλες αυτές, σκάνε 3 φορές.
Και παλιά εννοείται, αντίστοιχες, όχι τις ίδιες, τις έχω χρησιμοποιήσει πολλές φορές. Κάποτε υπήρχαν και με 5 μπαμ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με Μπαρμπαρόσα. Μπαρμπαρόσα 3. T3 όμως, σκάει 3 φορές και αυτό. Έτσι, έχουμε και ποικιλία. Δεν είμαστε ότι και ότι, από Tropic. Στη συνέχεια έχουμε τα μικρούτσικα. Πήραμε και για το βαφτιστήρι ρε παιδί μου. Skull Burst από Triplex και Piccolo Barbarossa. Σταθερές αξίες. Αυτά εδώ τα Barbarossa. Σε ποιον δεν αρέσουν και ποιος τα ξέρει. Και δεν είναι απλά Barbarossa. Είναι με γόμα. Μου πέσα, δεν πειράζει. Στη συνέχεια έχουμε ένα πακετάκι από Mini Bleach Rooms από Iskra Line. Πολύ ωραίες κροτιδούλες. Ξέρετε το βαρελάκι μέγεθος 30 κομμάτια και περιλαμβάνει 12G σε κάθε πακέτο. Κάντε τη διαίρεση να δείτε. Και για τέλος αυτό το κουτί άδειασε. Έχουμε ένα πακέτο με Bad Boy. Εδώ πέρα. Μέσα έχει 4 πακετάκια των 5, 20 τεμάχια στην ουσία. FP30 λέγονται. Και είναι 2 γραμμάρια το κάθε κομμάτι. Αρκετά ικανοποιητικά φαίνονται σε κατασκευαστικό θέμα. Για να τα δοκιμάσουμε κιόλας. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στο επόμενο κουτάκι που πιστεύω θα μείνετε αρκετά ικανοποιημένοι. Δεν θα σας δείξω τι έχει μέσα, απλά θα βγάζω από μέσα. Κάνει λίγο χώρο όλα κουτιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τα μικρά και πάμε σε άλλο ένα πακετάκι Bleach Rooms. Ωραία. Άλλο ένα πακετάκι Bleach Rooms. Θα το βάλουμε και αυτό εδώ να είναι μαζί. Στη συνέχεια έχουμε 2 πακετάκια, 3 μάλλον πακετάκια Tiger. Είναι αυτά εδώ από Γιώργε. 16 κομμάτια λέει έχει μέσα. Πολύ ωραία. Τα αφήνουμε εδώ. Στη συνέχεια έχουμε Pirat από Classic με φιτιλάκι όμως. Άλλο ένα Pirat το ίδιο. Συνεχίζουμε με 4 πακέτα Killer Bulldog. Εδώ, να τα 4 πακετάκια Killer Bulldog. Βάζουμε για αυτά εδώ. Πολύ πράγμα, έτσι. Και συνεχίζουμε στις τελευταίες κροτίδες για σήμερα με 2 πακέτα Dam Bam 5G παλικάρια. Εδώ Dam Bam 5G εγγύηση, τα αγαπημένα μου. 2 πακετάκια και από αυτά. Λοιπόν, πάμε τώρα σε κάτι πιο μεγάλο. Θα σας δείξω κάποια κομμάτια έτσι χύμα. Έχουμε ένα Joker 50. Πλέον δεν τα βρίσκεις. Βρήκα και πήρα. Έχουμε Viper 12. Viper 12 60
το Joker 50, μετά πάμε σε Viper 5 30 με πράσινη πρόκαυση. Συνεχίζουμε με τα χύμα κομματάκια. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, 5 κομμάτια, παιδιά. Εδώ πέρα, Biohazard σε μαύρο με πράσινο. Biohazard. Και μετά έχουμε Biohazard σε άσπρο, πολύ ωραίο περιτύλιγμα. Ωραία, πάμε με τα Biohazard. Και μετά έχουμε 2 πυράνχα. Εδώ 2 πυράνχα, μάγκες, με φοβερό περιτύλιγμα. Αφήσουμε εδώ στην άκρη. Και πάμε λίγο για κάτι διαφορετικό. Έχουμε 2 πακετάκια Cobra 6, όχι γνήσιες, αλλά θα μπορούσαν να ήταν Cobra 6 top ποιότητας, οι οποίες Cobra 6, παιδιά, οι συγκεκριμένες είναι 30 γραμμάρια, έχουν ροζ πρόκαυση και titanium sandwich στην έκρηξη. Θα δείτε στο βιντεάκι της Ανάστασης τι εστί αυτά εδώ. Στη συνέχεια ξεκινάμε με κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, πάμε με σκριμμένα, 3 κομματάκια σκριμμένα εδώ. Αυτά εδώ είναι. Τα στείνεις όρθια, έχουν τη γνωστή Scream, το γνωστό Scream FE και στο τέλος Biv. 3 από αυτά. Τώρα τα βάζω προσωρινά εδώ πέρα για να προχωράμε. Στη συνέχεια έχουμε 2 κομμάτια Scream 2 εδώ, Scream 2 το ίδιο στυλ, 25G αυτά εδώ. Συνεχίζουμε με Scream 3. Έχουμε όλα τα νούμερα εδώ πέρα. 3 κομμάτια Scream 3. Εδώ δείτε. Θηριάκι, 50 γραμμάρια. Στη συνέχεια έχουμε Scream 4 του μπανιάρικο, έτσι, 100G, μάγκες. Και τέλος έχουμε, όχι τέλος μάλλον, 3 κομματάκια Scream 5 60. Τα έχετε δει πολλές φορές στο βίντεο, αλλά τώρα θα πάμε να πούμε και τέλος. Έχουμε Scream 5 φυριά, εδώ δείτε μέγεθος, Scream 5 200, limited edition. Συνεχίζουμε όμως με limited edition σε άλλη κατηγορία βέβαια, Scream 50. Scream 50 το έχετε ξαναδεί σε παλαιότερο βιντεάκι, 50 γραμμάρια. Στη συνέχεια έχουμε 2 Scream 100 του μπανιάρικα. Μετά έχουμε 2 Scream 100 limited edition. Βλέπετε
διαφορετική εμφάνιση με Titanium Salute και μετά πάμε σε κάτι διαφορετικό που θα σας θυμίσουν παλιές εποχές. Έχουμε δύο Blue Storm κατοστάρια. Όσοι είναι παλιοί και ξέρουν θα καταλάβουν. Δύο Blue Storm κατοστάρια και δύο Black Storm επίσης κατοστάρια. Τι σημαίνει αυτό τώρα, όταν λέμε black και blue, τι σημαίνει? Αυτά έχουν σαν πρόκαυση καπνό. Είναι στην ουσία δηλαδή καπνογόνα με μπλε χρώμα και μαύρο χρώμα πριν κάνουν το μπιβ. Συνεχίζουμε. Πάμε λοιπόν στο τελευταίο κουτί. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας κουτάκι, εδώ πέρα, συνεχίζοντας δυναμικά. Έχουμε ένα πακέτο Red Widow, καραμέλες, 5 κομμάτια περιλαμβάνει μέσα. Το κουτί ήρθε έτσι, δεν ξέρω για ποιο λόγο, το πατσάσανε. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μερικές κροτιδούλες FP3 Blue, πολύ καλές, ωραίες, όμορφες. Στη συνέχεια έχουμε λούπο 18, ένα πακέτο με 10 τεμάχια μέσα, σπάνια. Ύστερα έχουμε μερικά χύμα, ένα Achtung 5G, μερικά Black Thunder, αυτά εδώ, και κάτι σπάνιο, ένα Horror 6 με πολύ ωραίο φυτίλι και πάντα μ' άρεσαν τα Horror 6 σαν design. Στη συνέχεια έχουμε κάτι σπάνιο πλέον, κροτιδούλες με φίστο, με γόμα. Πόσο σας έλειψαν αυτές, έτσι, μακάρι να υπήρχαν και τώρα. Δυστυχώς, ήμουνα τυχερός όμως και βρήκα. Στη συνέχεια πάμε σε κάτι ακόμη πιο σπάνιο, σε Megatresk, τις παλιές Megatresk, τις πορτοκαλί παιδιά, με πρόκαυση. Για να δείξω εδώ πέρα να γουστάρετε. Εδώ Megatresk παιδιά, έξπλο, υπερσπάνιες. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μερικά καλούδια πάλι. Στρόμπο 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 βρήκα τώρα μπροστά μου. 6 στρόμπο, κόκκινο και πράσινο χρώμα. Για να δούμε πως έχει κανένα ακόμα. Βρήκα και ένα λευκό στρόμπο. Και μετά έχουμε δύο Kalashnikov 50 βολά. Στρακαστούργα είναι στην ουσία, που σκάει 50 φορές. Δύο τέτοια. Συνεχίζουμε με Shock Bulldog, εγγύηση από Triplex, γνησιότατα. Ένα πακετάκι. Στη συνέχεια δύο πακετάκια Dumb Bum 30, τα τελευταία που κυκλοφόρησαν, τα μαύρα. Δύο πακετάκια παιδιά από αυτά, γεμάτα και τα δύο. Στη συνέχεια έχουμε ένα πακέτο
βανδαλισμένο λιγάκι, αλλά δεν πειράζει. Έτσι μου τα έστειλαν δυστυχώς. Τα οποία έχουν μέσα μερικά του Ono Ultra. Είναι αυτά εδώ, του Ono Ultra 30. Ορίστε. Του Ono Ultra 30 γνήσια. Τα οποία είναι από πυροτέχνικα Alberto. Και μετά εδώ μέσα στο κουτάκι έχει μερικά Black Thunder γνήσια επίσης. Εδώ μέσα είναι 5 κομμάτια. Λοιπόν, πάει και αυτό. Τα αφήνουμε στην άκρη. Συνεχίζουμε με μερικά ΑΚ. Δεν μπορούσαν να λείψουν αυτά εδώ. Μερικά ΑΚ. Έχουμε πάρει κάμποσα. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα λίγο πιο σοβαρά πάλι. Θα κάνουμε λίγο χώρο εδώ. Συνεχίζουμε με εδώ πέρα Zinc 651. Εδώ πέρα το Zinc 651, παιδιά, είναι πολύ καλό. Περιλαμβάνει full titanium salute μέσα. Είναι 130 γραμμάρια και είναι titanium salute, εννοείται, όπως προανέφερα. Αρκετά καλό. Η Zinc θυμίζεται για τα titanium salute. Συνεχίζουμε με ένα Cobra 20 Super Cobra 20 Ultimate, το παλιό 100G. Και πάμε τώρα, συνεχίζουμε με θηρία. Έχουμε μερικά Scream 100, 3 κομμάτια εδώ πέρα. Μετά έχουμε μερικά Bad Boy, όχι ψέματα, Mega Boy, εδώ πέρα. Mega Boy Profi κατοστάρια με Bigford φιτίλι. Έχουμε πάρει κάμποσα από αυτά. Όπα, το βάρος θα γίνει ατύχημα, το βάρος. Δεν λαπάρισε το κουτί. Λοιπόν, για να τα βουλέψουμε εδώ. Συνεχίζουμε με 2 Cobra 8 εδώ, κατοστάρες. Έχετε τρελαθεί, έτσι. Και τέλος έχουμε ένα Terrifier 4. Πολύ ωραίο design. Ένα Cobra 20 Ultimate Titanium Edition. Αυτά είναι, παιδιά. Terrifier 4 Super Cobra 20 Ultimate Titanium Edition. Αλλά θα σας κρατήσω αυτά εδώ για έκπληξη, γιατί ξέρω ότι είναι σπάνια και πολλοί από εσάς τα γουστάρετε πολύ. Και αυτά δεν είναι κάτι άλλο από γιγάν μαρούν μάγκες, πανέμορφα, τέλεια και κλασικά. Εδώ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Αυτά ήταν τα πραγματάκια που πήραμε για φέτος.
λέτε και λίγα, τα λέτε πολλά. Λοιπόν, επισημαίνω προσοχή. Εύχομαι να περάσετε υπέροχα με τους ανθρώπους που αγαπάτε. Επιμένω προσοχή. Σκεφτείτε καλά πριν ανάψετε τον αναπτήρα. Δεν θα πω για το δυναμητάκι, αλλά για τον αναπτήρα. Σκεφτείτε καλά πριν ανάψετε τον αναπτήρα. Έτσι. Δεν είναι παιχνίδια. Είναι επικίνδυνα. Και προσέχουμε τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Καλή Ανάσταση εύχομαι. Να περάσετε υπέροχα. Να φάτε. Και να ευχαριστηθείτε αυτές τις ημέρες. Εύχομαι η Ανάσταση του Κυρίου να δώσει υγεία σε όλους, φως στη ζωή σας και όμορφες στιγμές από εδώ και στο εξής. Να είσαστε όλοι καλά. Καλή Ανάσταση.